Ωπα, όχι, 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 όχι. Σφίξε λίγο. Έλα με λίγο παραπάνω φόρα, με λίγο παραπάνω για να σμπρώξεις. Όπα, άστο. Δώσε. Μη φοβάσαι το τακάρισμα, δεν τακάρεις, έχεις αρκετό, πάμε. Άρε βιτάρα. Α, μπράβο, δώσ' το, δώσ' το, δώσ' το. Μία ακόμα τέτοια και βγήκες, Χριστάρα. Άντε, ξεμπουρμπουλέψου λίγο. Άλλο ένα και έφυγες. Δώσε, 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 δώσε ρε Χριστάρα.